Κάποτε η πόλη μας ήταν έτσι. Τώρα άλλαξε. Κάποτε οι άνθρωποι ντύνονταν έτσι. Ή έτσι. Ακόμη κι έτσι. Ίσως κι έτσι. Τώρα όμως οι συνήθειες άλλαξαν. Τα ρούχα, τα χρώματα, η μόδα, όλα είναι καλύτερα. Ντύνονται έτσι. Κι έτσι. Ακόμη κι έτσι. Κάποτε το κάπνισμα ήταν μόδα. Αυτό μας δείχνουν και οι παλιοί ήρωες και ηρωίδες του ξένου και ελληνικού κινηματογράφου. Χέμφρι Μπόγκαρτ, Ζαν Ζακ Μπελμοντό, Μάρλο Μπράντο, Λάμπρος Κωνσταντάρας, Νίκος Ρίζος, Κώστας Χατζηχρήστος, Μελίνα Μερκούρη, Τζένι Καρέτζη. Σήμερα όμως τα πράγματα άλλαξαν, αφού γνωρίσαμε τις καταστροφικές συνέπειες που έχει για την υγεία μας το κάπνισμα. Οι ήρωες του σύγχρονου κινηματογράφου μας δίνουν ένα άλλο στυλ. Το στυλ του καλογυμνασμένου κορμιού με έμφαση στις αναλογίες του σώματός μας, της επιδερμίδας και της καλής υγείας χωρίς κάπνισμα. Αντζολίνα Τζελί, Τζένιφερ Άνιστον, Τζένιφερ Λόπες. Ακόμη και ο παιδικός μας ήρωας, ο Λούκι Λουκ, άλλαξε. Παλιότερα εμφανίζονταν με ένα τσιγάρο στο στόμα, ενώ σήμερα αντικαταστάθηκε από ένα κλαδί βρώμης. Να λοιπόν, γιατί και εμείς και εσείς πρέπει να αλλάξετε για να συμβαδίζετε με την εποχή σας. Για να είστε in. Πώς το λένε? Εδώ λοιπόν πρέπει να πούμε και κάποιες αλήθειες. Το μη κάπνισμα τείνει να γίνει ο κανόνας. Μπορεί το 22% του παγκοσμίου πληθυσμού ηλικίας 15 ετών και άνω είναι καπνιστές. Ωστόσο, το 78% των ανθρώπων σε όλο τον κόσμο δεν καπνίζουν. Όσον αφορά όσους καπνίζουν, το τσιγάρο βλάπτει περισσότερο τις γυναίκες. Το κάπνισμα σκοτώνει περίπου 6 εκατομμύρια άτομα ετησίως. Περίπου ένα άτομο πεθαίνει κάθε 6 δευτερόλεπτα λόγω του καπνού. Αν τις σημερινές τάσεις συνεχιστούν, το κάπνισμα μπορεί να προκαλέσει περίπου 1 δισεκατομμύριο θανάτους τον 21ο αιώνα. Μα γιατί τότε οι άνθρωποι καπνίζουν? Οι άνθρωποι αρχίζουν το κάπνισμα για πολλούς λόγους, όπως για παράδειγμα επειδή επηρεάζονται από το περίγυρό τους. Κάποιοι λένε να μωρέ με τον καφέ ή να μωρέ με την παρέα και τέλος γίνεται συνήθεια. Τα ακούς πατέρα, μητέρα? Μην ξεχνάτε, αν καπνίζετε είστε αρνητικά πρότυπο για μας τα παιδιά. Και εσύ ακόμα καπνίζεις? Προσπαθείς να το κόψεις ή καπνίζεις ελαφρά τσιγάρα ή ένα-δύο που και που, πιστεύοντας ότι έτσι θα κάνεις λιγότερο κακό στην υγεία σου. Μην ξεγελάς όμως τον εαυτό σου. Υπάρχουν ήθη σχετικά με το κάπνισμα, οι οποίοι δεν ισχύουν, όπως το κάπνισμα λίγων τσιγάρων μερισσιώς είναι ασφαλές. Τα ελαφρά τσιγάρα μειώνουν το κίνδυνο ανάπτυξης καρκίνου. Τα άλλα είδη καπνού δεν είναι τόσο βλαπτικά. Ένα τσιγάρο την ημέρα μπορεί ακόμα και να ωφελεί. Αν καπνίζεις τσιγάρα για πολλά χρόνια, η ζημιά έχει γίνει, οπότε δεν χρειάζεται να το κόψεις. Ο καλύτερος τρόπος για να κόψεις το τσιγάρο είναι να μειώσεις τον 10 τον αριθμό τους. Κόψτε το κάπνισμα! Πριν σας το κόψει ο ιατρός. Ή απλά πέστε